Αυτό το βίντεο θα είναι για μια εφαρμογή που την ξέρετε όλοι, το Greg VPA Finder. Περιμένετε λίγο να χαμηλώσω την παγινότητα. Πάμε να μπούμε να δούμε τι γίνεται. Πατάμε σάρωση και βλέπετε που μας βγάζει όσα δίκτυα μπορεί να πιάσει. Εμένα μου έχει πιάσει ένα Connex και βλέπετε ότι έχει ένα πράσινο tick δίπλα. Όταν έχει αυτό το πράσινο σημαίνει ότι μπορούμε να μπούμε. Πατάμε το δίκτυο, πατάμε κωδικός και μας βγάζει κωδικό. Αυτόματη σύνδεση και περιμένουμε να δούμε. Και από ό,τι βλέπετε δουλεύει. Υπάρχουν και άλλα φυσικά δίκτυα που θα πιάνουμε, αλλά εγώ πιάνω μόνο το Connex. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το βίντεο.